Ανταποκριθήκαμε στις ανάγκες του έργου, προτείνοντας οθόνες Hikvision Vision τεχνολογίας LED εσωτερικού χώρου με υψηλό refresh rate, οι οποίες διαθέτουν αναλογία 16:9 και πολύ χαμηλό pixel pitch. Η συγκεκριμένη επιλογή έγινε με βάση το τελικό αποτέλεσμα που ήθελε να πετύχει ο πελάτης, το οποίο είναι η αναβάθμιση της αγοραστικής εμπειρίας του επισκέπτη, δίνοντάς του χρήσιμες πληροφορίες για τις αγορές του. Με γνώμονα την ποιότητα και τις δυνατότητες των οθονών της Hikvision, αντικαταστήσαμε τις κλασικές επιγραφές με οθόνες, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα για ένα ζωντανό και δυναμικό αποτέλεσμα. Παράλληλα, προχωρήσαμε σε τοποθετήσεις οθονών LED σε 2 κομβικά σημεία του καταστήματος, στην είσοδο και στα ταμεία, με στόχο το αγοραστικό κοινό να έχει μια συνεχή ροή πληροφοριών σε όλη τη διάρκεια της επίσκεψής του στο κατάστημα.